Πόσες φορές έχεις πει «Θέλω να ξεκινήσω θεραπεία», αλλά τελικά δεν το κάνεις? Και μπορεί να σκέφτεσαι «Δεν έχω τα χρήματα τώρα, δεν είναι προτεραιότητα τώρα, άλλα πράγματα πρέπει να κάνω αυτή τη στιγμή, θα το κάνω κάποια στιγμή αργότερα». Και αυτό είναι απόλυτα σεβαστό. Όμως κρύβει κάτι πιο βαθύ, έναν φόβο. Ο φόβος για τα συναισθήματα που κρατούσες κλειδωμένα για ένα μεγάλο διάστημα και ο φόβος ότι μπορεί να μην μπορείς να τα διαχειριστείς. Άλλοι πάλι άνθρωποι πιστεύουν ότι το να κάνεις θεραπεία είναι μια απόλυτη δέσμευση, κάτι που θα κρατήσει χρόνια, μια ατέλειωτη διαδικασία. Και όμως δεν είναι έτσι. Η θεραπεία δεν είναι φυλακή, είναι ένας χώρος επιλογής. Έρχεσαι, δοκιμάζεις, βλέπεις πώς νιώθεις και αν δεν σου ταιριάζει σταματάς. Κανείς δεν σε αναγκάζει να συνεχίσεις αν δεν θέλεις. Και μερικές φορές, ακόμα και λίγες συνεδρίες μπορούν να κάνουν μια τεράστια διαφορά. Μπορείς να καταλάβεις τι είναι αυτό που σε φοβίζει, τι είναι αυτό που σε σταματά, που χάνεις την ενέργειά σου. Κάθε φορά που αναβάλεις να κάνεις θεραπεία, το μήνυμα που δίνεις στον εαυτό σου είναι «Εγώ μπορώ να περιμένω. Η φροντίδα μου μπορεί να περιμένει». Αλλά για πόσο ακόμα? Η θεραπεία δεν είναι πολυτέλεια. Είναι πράξη αυτοσεβασμού. Και δεν χρειάζεται να είσαι έτοιμος για να ξεκινήσεις. Ξεκινάς για να γίνεις έτοιμος. Αν λοιπόν το σκέφτεσαι εδώ και καιρό, τώρα ήρθε η στιγμή. Όχι γιατί πρέπει, αλλά γιατί σου αξίζει να γνωρίσεις τον εαυτό σου με ασφάλεια, με κατανόηση και με υπομονή. Κάνε το πρώτο βήμα και όλα τα υπόλοιπα θα έρθουν στην πορεία.